Κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει την ταραχώδη περίοδο που θα ακολουθούσε εκείνη την ανοιξιάτικη μέρα του 1770. Τα μεγαλόπρεπα ανάκτορα των Βερσαλιών είναι γεμάτα από το λαμπερό πλήθος της Βασιλικής Αυλής. Αποπερατωμένα το 1682, τα ανάκτορα των Βερσαλιών ήταν το αριστούργημα του βασιλιά Λουδοβίκου του 14ου. Για να κρατήσει κάποια απόσταση από τους υπηκόους του, ο Λουδοβίκος ο 14ος μετέφερε την πρωτεύουσα της Γαλλίας σε αυτή την πόλη, 12 μίλια δυτικά του Παρισιού, όπου είχε οικοδομήσει τα λαμπρότερα ανάκτορα όλης της Ευρώπης. Εδώ ήταν εγκατεστημένη επί 100 σχεδόν χρόνια η αδιαφιλονίκητη μοναρχία του έθνους. Και εδώ τελείται σήμερα ένας πολύ σημαντικός γάμος. Ο εγγονός του βασιλιά Λουδοβίκου του 15ου, ο πρίγκιπας και διάδοχος του θρόνου Λουδοβίκος Καπέτος, πρόκειται να παντρευτεί. Μόλις 15 ετών και παραμονές του γάμου του, ο Λουδοβίκος Καπέτος είναι ντροπαλός και αναποφάσιστος. Διαθέτει ελάχιστα από τα απαιτούμενα χαρακτηριστικά για ένα μελλοντικό βασιλέα, πόσο μάλλον σύζυγο. Louis was this pudgy, shy, painfully inadequate 15-year-old with absolutely no social graces at all. Louis XV's mistress, Madame du Barry, called him a fat, ill-bred boy. Basically, he was just a schlub. It was very hard for Louis to come to decisions. He dithered incessantly. He was always ready to be persuaded by the last person he had talked to. Again, those are usually not considered good leadership qualities. Ο γάμος του Λουδοβίκου είναι μια πολιτική ένωση της αυστριακής βασιλικής οικογένειας των Αψβούργων και της δικής του, των Βουρβώνων. Ο γάμος συμβολίζει το τέλος μιας παλιάς αντιπαλότητας και την αρχή νέων δεσμών. Η νεαρή μελόνυμφη που φτάνει στη Γαλλία είναι μια 14χρονη όμορφη κοπέλα με μεγάλα μάτια. Η Μαρία Αντουανέτα. Marie Antoinette is an Archduchess of Austria. She's the youngest daughter of the Empress Maria Theresa. And she comes to France as part of a marriage deal which represents a great reversal of alliances whereby for the first time in living memory France and Austria become allies rather than enemies. Ο ερχομός της Μαρίας Αντουανέτα στη Γαλλία είναι απόρρια πολιτικών αποφάσεων, αλλά η ίδια ως έφηβη δεν ενδιαφέρεται καθόλου για την πολιτική. Well, when Marie Antoinette came to Versailles, she was very young. She didn't know a great deal about the country she was coming to. She didn't know about the customs. She didn't know about the court. She was certainly a headstrong girl, a very lively girl, but she was still a girl. Quand Marie-Antoinette est arrivée à Versailles, c'est une adolescente, elle a 14 ans, elle est blonde, elle est rose, elle a des yeux bleus, elle plaît, elle aime plaire et elle a l'intention de faire la conquête de son mari et de sa nouvelle famille. Η γαμήλια γιορτή συνεχίζεται επί μέρες. Αλλά έξω από τις πύλες των Βερσαλιών δεν συντρέχει λόγος για να γιορτάσει κανείς. Η μακροχρόνια κακοδιαχείριση της μοναρχίας έχει αφήσει το γαλλικό λαό στερημένο και πεινασμένο. Σχεδόν μια δεκαετία νωρίτερα, ο Λουδοβίκος ο 15ος είχε χάσει έναν επταετή πόλεμο με τη Μεγάλη Βρετανία, διεκδικώντας μια περιοχή στη Βόρεια Αμερική. Το άδοξο τέλος του πολέμου έφερε τη Γαλλία στα πρόθυρα της οικονομικής καταστροφής και έπληξε το κύρος της. Τα ταμεία της χώρας ήταν άδεια και ο πληθυσμός της αυξανόταν καθημερινά. Και ενώ ασθένειες όπως η πανόλη αποτελούσαν μακρινή ανάμνηση και πέθαιναν λιγότεροι άνθρωποι, λιμοκτονούσαν περισσότεροι. France grew from 20 million to 26 million in the 18th century after having grown only 1 million in the preceding 2 centuries. That put tremendous strain on what was there, and so there was a lot of anxiety. Louis XVI, the moment his grandfather dies and it suddenly is clear that he's king, he doesn't know what to do. He feels as if the world is falling in upon him. So although he's been educated in the full expectation of becoming king, he doesn't feel ready for it. Για ένα βασίλειο σε περίοδο κρίσης, ο Λουδοβίκος ο 16ος ήταν ο χειρότερος που μπορούσε να κυβερνήσει. Ο 20χρονος βασιλιάς προσευχόταν λέγοντας: «Προστάτευσέ μας, Κύριε, διότι είμαστε πολύ νέοι για να βασιλεύσουμε». Ασφαλείς στα βασιλικά τους διαμερίσματα στις Βερσαλίες, ο Λουδοβίκος και η Μαρία Αντουανέτα
αρχίζουν τη νέα τους ζωή ως μονάρχες. Ενώ μόλις 12 μίλια πιο πέρα, στο Παρίσι, ανατέλει μια νέα εποχή που βρίσκεται σε πορεία σύγκρουσης με τη μοναρχία. Είναι μια νέα επικίνδυνη εποχή ιδεών, η εποχή του διαφωτισμού. Από το Μεσαίωνα η ευρωπαϊκή κοινωνία ήταν διαιρεμένη σε 3 τάξεις, ανάλογα με την καταγωγή του καθενός. Υπήρχε μεγάλο χάσμα ανάμεσα στον πλούτο των ευγενών και του κλήρου και στην ένδια των αγροτών. Αργότερα όμως, κατά το 18ο αιώνα, η λογική και η επιστήμη άρχισαν να αμφισβητούν αυτή την παλιά παράδοση. Ένα ρεύμα καινοτομιών και λογοτεχνίας έχει κατακλείσει το Παρίσι, που τώρα αποτελεί το φιλοσοφικό κέντρο του κόσμου. Η πόλη πάλεται από μια τεράστια άνθηση επιστημών, αποτελώντας ένα φάρο δυνατοτήτων. Είναι η εποχή του διαφωτισμού. The Enlightenment is a movement which says don't trust authority, don't trust anything that you've been told by anybody else at all, think it out for yourself, test it for yourself. In old regime Europe, you were told what to think. You were given information from above by your rulers, by your priests. And so the idea that you could map out all of human knowledge and then have access to it was revolutionary. Στα σαλόνια της αριστοκρατίας του Παρισιού γίνονταν συγκεντρώσεις και συζητήσεις για τους συγγραφείς του διαφωτισμού και την ανατέλουσα εποχή της λογικής. Μιλούσαν για τον Βολτέρο και τον Ρουσό, τις φωνές που υψώθηκαν πρόσφατα υπεραμεινόμενες της ελευθερίας, του ελέγχου της μοίρας και πάνω απ' όλα της ισότητας. Ανάμεσα στις ανώτερες τάξεις υπήρχε μεγάλο πάθος για τη νέα αυτή λογοτεχνία, αλλά καθώς οι ιδέες του διαφωτισμού ρίζωναν σε όλα τα κοινωνικά επίπεδα, η ιδέα της ισότητας θα άρχισε να απειλεί τον αριστοκρατικό τρόπο ζωής. What makes it dangerous is it means you will eventually question why are aristocrats the ones with privilege? Can't we change the world to make it a better place? Isn't progress possible? All of that will eventually undermine the idea that monarchy is natural, aristocracy is natural, and hierarchy is natural. Οι απόψεις του λαού για την μοναρχία χειροτερεύουν καθώς η κατάσταση στην Ύπαιθρο επιδεινώνεται. Οι κακές οδιές διαδέχονται η μία την άλλη και η κακοδιαχείριση αυξάνει το κόστος του αλεύρου, οδηγώντας σε ανεπάρκεια άρτου που αποτελεί τη βάση της γαλλικής διατροφής. Όμως οι στερήσεις σταματούν, όπως είναι φυσικό, στις πύλες των Βερσαλιών. Καθώς οι βασιλείς εξακολουθούν να ζουν μέσα στη κλειδί, οι διαμαρτυρίες διατυπώνονται γραπτός. Μια κατηγορία στρέφεται ευθέως κατά της βασιλικής αυλής. Do you know why there are so many needy people? It is because your luxurious existence devours in one day the substance of 1,000 men. Ποιος κρύβεται πίσω από αυτή την κατηγορία? Ο ίδιος νεαρός που πριν από λίγα χρόνια υποδέχτηκε το βασιλιά και τη βασίλισσα μετά τη στέψη τους, ο Μαξιμιλιανός Ροβεσπιέρος. Κατά τον Ροβεσπιέρο, ο κόσμος θα έψωνε σύντομα τη φωνή του, ζητώντας ελευθερία και ισότητα, ζητώντας επανάσταση. Οι Βερσαλίες στα τέλη της δεκαετίας του 1700 είναι μια όαση χλειδής που περιβάλλεται από μια χώρα σε απόγνωση. Με έναν αναποφάσιστο βασιλιά στο τιμόνι, η Γαλλία ακολουθεί μια πορεία προς την καταστροφή. Μετά 19 χρόνια γάμου, ο Λουδοβίκος απέκτησε 4 παιδιά, αλλά ως βασιλιάς παραμένει ανίκανος. Σε μια προσπάθεια να δείξει ηγετικές ικανότητες, ο Λουδοβίκος επιδίδεται σε οικονομικές μεταρρυθμίσεις, αλλά οι άστοχες παρεμβάσεις του επιβαρύνουν τους φτωχούς με αβάσταχτους φόρους, ενώ οι ευγενείς δεν πληρώνουν σχεδόν τίποτα. Με την οικονομία κατεστραμμένη και το λαό ανήσυχο, ακόμη και οι ουρανοί φαίνονται εξαγριωμένοι, πλήττοντας τη Γαλλία με τον πιο δρυμή χειμώνα εδώ και 90 χρόνια. If ever God intervened to make a situation worse, the summer of 1788 and the spring of 1789 is a moment when that happens. By the summer of 1788, you already have a burgeoning political crisis, and it's developing against a background of very serious food shortage. Για το λαό της Γαλλίας το 18ο αιώνα, το αλεύρι είναι η ίδια η ζωή και το ψωμί το κριτήριο ύπαρξης.
Most ordinary people in France ate at least 2 pounds a day of bread. Bread was all important. Its price was immediately felt by everyone. If the price doubled, you were in big trouble. Με την οικονομική κακοδιαχείριση του Λουδοβίκου, η τιμή του αλεύρου εκτοξεύεται στα ύψη. Τα ελάχιστα αποθέματα τροφίμων αποκρύπτονται και η τιμή του καρβελιού ισοδυναμεί σύντομα με ένα μηνιαίο εισόδημα. Η πείνα μετατρέπεται σε οργή. Αναταραχές ξεσπούν σε όλη τη Γαλλία. Σπίτια λαιλατούνται. Αρτοποιοί δέχονται επιδρομές και όσοι καταστηματάρχες θεωρούνται ύποπτοι για απόκρυψη άρτου λιντσάρονται επί τόπου. Με την οικονομία κατεστραμμένη, οι τράπεζες πιέζουν τον Λουδοβίκο να προσλάβει έναν υπουργό οικονομικών, τον Ζακ Νέκερ. Ο Νέκερ είναι ένας πεφωτισμένος διανοούμενος, πολύ αγαπητός στο λαό, πράγμα που προκαλεί το φθόνο του Λουδοβίκου. Jacques Necker was undoubtedly the most popular minister throughout the spring of '89 because he's taken the line publicly in his writings that the government's duty is to make sure that there is enough bread and grain for everybody. Λόγω της οικονομικής κρίσης του έθνους, ο Νέκερ πιέζει τον Λουδοβίκο να συγκαλέσει το παραδοσιακό αντιπροσωπευτικό σώμα του βασιλείου, τις γενικές τάξεις. Αυτή είναι η πρώτη φορά που συγκαλούνται οι αντιπρόσωποι μέσα σε 175 χρόνια. France was politically organized in something called the estates. The first estate was the clergy, the second estate was the nobility, and the third estate was everyone else. And by contemporary reckoning, the first two estates occupied 3% of the population, and the third estate 97% of the population. A lot of people felt it was very unfair for this third estate, which was most of the population, to only have 1/3 of the deputies. They felt it was very unfair that this should be a 3-chamber parliament, where 2 chambers, the nobility and the clergy, could always outvote the commoners. 4 Μαΐου 1789, ένας ικανός νέος δικηγόρος και πολιτικός φτάνει στις Βερσαλίες. Ο Μαξιμιλιανός Ροβεσπιέρος έρχεται να παρουσιαστεί ενώπιον των γενικών τάξεων ως αντιπρόσωπος και να αγωνιστεί για το δίκαιο των ανθρώπων που εκπροσωπεί, της τρίτης τάξης. Ο Ροβεσπιέρος ήταν ένας ορφανός νέος από την επαρχία που κατέλαβε αυτή την επιφανή θέση σπουδάζοντας με υποτροφία. Διέθετε μεγάλη ρητορική ικανότητα καθώς και προσεγμένη και αυστηρή εμφάνιση. Επιστρέφοντας στην Κομοπολιαράση, οι ιδέες του διαφωτισμού που ενστερνίστηκε στα σαλόνια του Παρισιού βρήκαν έναν ικανότατο εκφραστή, καθώς έγινε δικηγόρος των καταπιεσμένων στη γενέτειρά του. By the time he went back and started to practice as a lawyer, he was reading very widely in the Enlightenment. And Robespierre was someone who, when he was practicing law in Arras, tried to actually bring the ideas of the Enlightenment into the cases he was fighting. Στις γενικές τάξεις, ο Ροβεσπιέρος και οι συναδελφοί του αξιώνουν την καταβολή φόρων και εκ μέρους των ευγενών και του κλήρου. Ο Λουδοβίκος νιώθει ότι απειλείται από τον αυξανόμενο ριζοσπαστισμό της τρίτης τάξης. Έτσι, στις 20 Ιουνίου, έπειτα από ένα αδιέξοδο 6 εβδομάδων, οι αντιπρόσωποι διαπιστώνουν ότι έχουν φημωθεί. On June 20th, when the deputies come to their meeting and find the doors locked, they suspect a plot. They move next door to what we call a tennis court, which was really a handball court, and gather together and swear they will not stop meeting until they have a new constitution. Οι αντιπρόσωποι αυτοανακηρύσσονται νέα εθνική συνέλευση, οι πραγματικοί αντιπρόσωποι του γαλλικού λαού. The tennis court oath is one of these great symbolic moments in the history of the French Revolution. You had these people assembled in this great open space of the tennis court, raising their arms in this sort of quasi-Roman salute. And for the National Assembly, this was a moment when they realized something of their power and their dignity and saw that they really could defy France's king. Η Εθνοσυνέλευση γεννήθηκε μέσα από μια επαναστατική ενέργεια πίθειας. Ήταν ένα κοινοβουλευτικό σώμα που θα εξέφραζε τις πεποιθήσεις της χώρας, τη Λαϊκή Βούληση. Αλλά η απόσπαση δύναμης από τον βασιλιά δεν θα ήταν τόσο εύκολη όσο η υπογραφή μιας απλής διακήρυξης. All of these early victories that take place at Versailles are largely paper victories, and they have no teeth to back them up. And the fear that happens, takes over the deputies at Versailles as we approach
Mid-July is that the king is gathering his forces to disperse them, to overthrow them. Στις αρχές του Ιουλίου 30.000 στρατιώτες παίρνουν θέση γύρω από το Παρίσι. Ο λαός για να αμυνθεί σχηματίζει την πολιτοφυλακή. Στασιαστές εισβάλλουν στα οπλοστάσια των Παρισίων και φεύγουν με 28.000 μουσκέτα. Το μόνο που λείπει είναι η πυρίτιδα. Και ο λαός ξέρει που θα την βρει. Στο κέντρο των Παρισίων βρίσκεται μια τεράστια πέτρινη ζωφερή φυλακή, η διαβόητη Βαστίλη, το σύμβολο της φεουδαρχικής κυριαρχίας. Η φυλακή στεγάζεται από θέματα πυρίτιδας των Παρισίων και είναι θρυλική ως χώρος βασανιστήριων και φρικτών θανάτων. The Bastille had been the great symbol of royal despotism, the great symbol of the kings of France running beyond the just limits of their own power, a symbol of horror for the people of France. Μέσα σε αυτή την αναταραχή ο Λουδοβίκος προβαίνει σε μια σκανδαλώδη ενέργεια. Απολύει τον Υπουργό Οικονομικών, τον ευνοούμενο του λαού Ζακ Νέκερ, διότι έδειχνε μεγάλη συμπάθεια στο λαό. Λίγες ώρες μετά την πάυση του Νέκερ φτάνει η είδηση στο Παρίσι ότι ο υποστηρικτής τους εκδιώχθηκε. Οπότε δεν απέμενε τίποτα άλλο από την εξέγερση. Στις 14 Ιουλίου συγκεντρώθηκαν πλήθη τα οποία έφεραν μια μικρή κονκάρδα με 3 χρώματα. Κόκκινο και μπλε που ήταν τα χρώματα του Παρισιού και λευκό στη μέση που ήταν το χρώμα του οίκου των Βουρβώνων. Έτσι γεννήθηκε η τρίχρωμη σημαία. Μέσα από το εξαγριωμένο πλήθος ακούστηκε μία φωνή στη Βαστίλη. Attacking the Bastille means that the people of Paris are saying you cannot get rid of the new National Assembly. The people are acting, they're arming themselves, and they're basically saying we take the side of the revolution. Βλέποντας τον όχλο να πλησιάζει, ο διευθυντής της Βαστίλης, Μπερνάρ Ντελονέ, προσπαθεί να κλειδώσει τις πύλες. Αλλά η άμυνά του είναι καταδικασμένη σε αποτυχία. Οι επιδρομείς καταλαμβάνουν με έφοδο το οχυρό και εξουδετερώνουν τους φρουρούς με μαχαίρια και δίκρανα. Τελικά ο διευθυντής Ντελονέ παραδίδεται. Ο εξαγριωμένος όχλος τον αρπάζει και τον σύρει μες στους δρόμους. Το πλήθος τον γκλωτσά και τον μαχαιρώνει μέχρι ότου φωνάζει «Αφήστε με να πεθάνω». Και ο όχλος του κάνει ευχαρίστως τη χάρη. Τον μαχαιρώνουν, τον πυροβολούν και έτσι γεννιέται η παράδοση της Επανάστασης. Το κομμένο κεφάλι του περιφέρεται καρφωμένο σε ένα δίκρανο. The deputies in the National Assembly do not immediately condemn this act of violence. In fact, they accept it. And it was this acceptance of popular violence that, in some people's view, created a pattern that was to have catastrophic consequences for the unfolding of the revolution. Ενώ ο καπνός δεν είχε ακόμη διαλυθεί πάνω από τη Βαστίλη, ο Λουδοβίκος ο 16ος επιστρέφει από μια κυνηγετική εκδρομή και γράφει στο ημερολόγιό του στις 14 Ιουλίου 1789. Τίποτα, αναφερόμενος στο ανεπιτυχές κυνήγι του. Ένας υπασπιστής τον διακόπτει φέρνοντας του την είδηση των ταραχών και της πτώσης της Βαστίλης. Ο Λουδοβίκος ο 16ος ρωτά «Πρόκειται για εξέγερση?» «Όχι κύριε», απαντά εκείνος. «Είναι επανάσταση». Με τη νίκη της Βαστίλης εξαπολύεται ο ασυγκράτητος χήμαρος της Επανάστασης. Ο λαός αψήφισε το βασιλιά του και νίκησε. Δεν υπήρχε πλέον επιστροφή. Ο κόσμος, άνδρες, γυναίκες και παιδιά σκάβουν με γυμνά χέρια και κατεδαφίζουν πέτρα-πέτρα τη Βαστίλη, το σύμβολο της ηττημένης τυραννίας. Αρχίζουν να διαλύουν το ίδιο τους το παρελθόν. The French went about the process of tearing down the Bastille as quickly as they could. In the absence of powerful explosives, this was done very painstakingly, but with a tremendous amount of vigor. And the bricks were given away, sold as emblems of the demolition of despotism. Η δραστηριότητα αυτή στους δρόμους δίνει θάρρος στην Εθνοσυνέλευση, η οποία σε λίγες μέρες εκδίδει τη διακήρυξη των δικαιωμάτων του ανθρώπου. Σύμφωνα με αυτό το νέο έγγραφο, καταργείται ο παλιός διαχωρισμός των τάξεων και όλοι οι άνθρωποι θεωρούνται πραγματικά ίσοι.
The Declaration of the Rights of Man was a declaration promulgated by the National Assembly which said in its text that the sovereignty belongs to the people, belongs to the nation. The king is nowhere mentioned in this document. Therefore, by issuing this document, the Assembly was effectively seizing power for itself. Με τη νέα εθνοσυνέλευση να τους εκφράζει, οι πολίτες της Γαλλίας βάλθηκαν να αλλάξουν τη δομή της κοινωνίας τους. Απαιτούν μια συνταγματική μοναρχία, ίσα δικαιώματα για όλους και δικαιοσύνη με αμερόληπτους νόμους. Προκειμένου να εξασφαλίσει ακόμη μεγαλύτερη υποστήριξη στην Επανάσταση, ο Ροβεσπιέρος απαιτεί αυξημένη ελευθερία τύπου, τον οποίον τόσο καιρό φήμωνε το παλαιό καθεστώς. Η ελευθερία του τύπου που προκύπτει εκφράζεται από τη L'Ami du Peuple, τον φίλο του λαού. Μια εφημερίδα γεμάτη σαρκαστικές μεγαλοστομίες και προκλήσεις. Δημιούργημα ενός πρώην γιατρού, του Jean Paul Marat. Ενώ τα γεγονότα της Βαστίλης είναι ακόμη νοπά στη μνήμη του λαού, ο Μαρά τους παροτρύνει με μανία να αναλάβουν δράση. Λαέ του Παρισιού, είναι καιρός να ανοίξεις τα μάτια σου. Βγες από το λιθαργό σου. Ξύπνα. Για άλλη μια φορά ξύπνα. 5 Οκτωβρίου. Το χάραμα βρίσκει τις καμπάνες να χτυπούν μανιασμένα. Γυναίκες συγκεντρώνονται κοντά στο Δημαρχείο για να διαμαρτυρηθούν για την έλλειψη ψωμιού. Ο φόβος από τα βασιλικά στρατεύματα που πλησιάζουν αναμειγνύεται με την οργή. Η είδηση για την προκλητική χωροεσπερίδα του βασιλιά κυκλοφορεί ανάμεσα στο πλήθος. Χιλιάδες βαδίζουν προς τις Βερσαλίες με όπλα και δίκρανα στο χέρι. Οι γυναίκες πάνε να διαμαρτυρηθούν στο βασιλιά. The core of the crowd was made up of the famous poissardes, the fearsome fish ladies of the central markets, who were known for their brawny build and their fearlessness. They were equipped with large knives for scaling fish. They were hugely muscular because they carted boxes. You didn't want to tangle with these ladies. These are women of the poor quarters. These are poor women which are affected by the increased price of bread, by the scarcity of products, who suddenly begin to realize that they must act. It is quite extraordinary how these ordinary women, probably most of them couldn't even write their name, suddenly act as the protagonists of the historical process. Η είδηση του εξαγριωμένου πλήθους των γυναικών που πλησιάζει στα ανάκτορα φτάνει στα διαμερίσματα της βασίλισσας. Εκείνη τη στιγμή, σύμφωνα με το θρύλο, εξτομίζει η Μαρία Αντουανέτα την πιο γνωστή φράση που δεν είπε ποτέ. Marie Antoinette did not say, "Let them eat cake." That is a myth. Marie Antoinette, unfortunately, probably never even noticed the poor people of her country long enough to make such statements. Καθώς οι γυναίκες συγκεντρώνονται έξω από τις πύλες, ο Λουδοβίκος συνειδητοποιεί ότι δεν μπορεί να αγνοήσει άλλο την Επανάσταση, διότι έχει φτάσει κυριολεκτικά στην πόρτα του. Δέχεται να υπογράψει τη διακήρυξη των δικαιωμάτων του ανθρώπου, αλλά το πλήθος εξακολουθεί να μεγαλώνει κατά τη διάρκεια της νύχτας. Μέχρι το πρωί, 20.000 άτομα έχουν συγκεντρωθεί έξω από τα ανάκτορα. Για να γεφυρωθεί η απόσταση που χώριζε επί αιώνες το βασιλιά και τους υπηκόους του, το μανιασμένο πλήθος απαιτεί να μετακομίσουν ο βασιλιάς και η βασίλισσα στο Παρίσι. Αναποφάσιστος όπως πάντα, ο Λουδοβίκος διστάζει. Ο δισταγμός του αυτός θα προκαλούσε την οργή του πλήθους και θα έθετε τη ζωή της βασιλικής οικογένειας σε μεγάλο κίνδυνο. When they don't get instant compliance with what they want, it really looks as if they're going to massacre the queen. Οι γυναίκες ορμούν μες στα ανάκτορα ζητώντας το αίμα της βασίλισσας. Σφαγιάζουν τους φρουρούς, τους αποκεφαλίζουν και καρφώνουν τα κεφάλια τους σε δίκρανα. They were like banshees screaming throughout the palace, "Give me her entrails, give me her head, I want a leg, I want an arm." I think that if they had grown so frenzied that if they had encountered her, they probably would have torn her to pieces. Φοβούμενη για τη ζωή της, η Μαρία καταφεύγει στο διαμέρισμα του Λουδοβίκου, λίγο πριν εισβάλλουν οι γυναίκες στον κοιτώνα της και κάνουν κομμάτια το κρεβάτι της. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα βρίσκονται τώρα στο έλεος του όχλου. Και αυτό που ζητά ο όχλος είναι λίγη προσοχή από το βασιλιά τους. The only way the women can be pacified is for the royal family to agree to go to Paris. Because once they're there in Paris, then they can ultimately be made to do what the people of Paris want.
60.000 άτομα αποχωρούν από τις Βερσαλίες με ανοιχτές και κλειστές άμαξες γεμάτες αλεύρι από τις βασιλικές αποθήκες, συνοδεύοντας τη βασιλική άμαξα στο Παρίσι. Le roi et la reine ont été contraints de rentrer à Paris avec les têtes de leurs gardes qui avaient été massacrés dans le château et on leur a coupé la tête avec un couteau. C'est pour vous dire qu'on était quand même dans un déchaînement de violence assez extrême et ces têtes qu'on avait maquillées ont été portées devant la voiture du roi et de la reine. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα αναγκάζονται να εγκατασταθούν στα ανάκτορα του κεραμικού. Δεν θα ξανάβλεπαν ποτέ τις Βερσαλίες. Once the royal family moves to Paris, they are the prisoners of Paris. They know it. Everybody else knows it. There are great limits to what they can do or even dream of doing. They are the prisoners of the capital city. There's no doubt. Οι Βερσαλίες εγκαταλείπονται και η συνέλευση μετακομίζει στο Παρίσι. Η εξουσία βρίσκεται τώρα στα χέρια του λαού. Η Γαλλία θα αποκτήσει δημοκρατία, νέους νόμους, ενώ μια συνήθιστη και ανελαίητη μορφή δικαιοσύνης θα κάνει τον ντεμπούτο της στην επαναστατική σκηνή. Η γκιλοτίνα. Η οικογένεια είναι και επίσημα πλέον πολέμιος της Επανάστασης. Η εξουσία μεταφέρεται από τον Λουδοβίκο, που βρίσκεται φυλακισμένος, στους επαναστάτες της συνέλευσης. Στην καρδιά της επαναστατικής κυβέρνησης βρίσκεται ο Ροβεσπιέρος, ο οποίος διαπρέπει επάνω στο βήμα, ζητώντας ελευθερία, ισότητα και αδελφότητα. Απαιτεί την παγκόσμια επιδοκιμασία και την κατάργηση της δουλείας στις γαλλικές Δυτικές Ινδίες και τάσεται γεμάτος πάθος κατά της θανατικής ποινής. Λόγω της νέας εποχής του διαφωτισμού, ο Ροβεσπιέρος θέλει να απαλλαγεί από όλα τα υπολείμματα του μεσαιωνικού παρελθόντος. Η Ευρώπη είχε κληρονομήσει ένα μακάβριο ρεπερτόριο μεθόδων εκτέλεσης από τον αιώνα του σκότους. Απίστευτα κτηνώδεις θανάτους, με διαμελισμό, απαγχωνισμό, πνιγμό και πυρά. Well, under the old regime, there was a whole panoply of very gruesome punishments, and decapitation was punishment reserved for the nobility. And one of the things that the revolution wanted from the start was to have everybody equal in death. They wanted symbolically to have the same punishment available for anyone. Παρά την αντίδραση του Ροβεσπιέρο, ένας νέος μηχανισμός εκτέλεσης εμφανίζεται στο Παρίσι. Ο εφευρέτης φυσικός Ζωζέφ Ιγνάς Γκιλοτέ επινοεί έναν ανελαίητο μηχανισμό καρατόμησης, μετατρέποντας τον παλιό τρόπο αποκεφαλισμού σε μια ανθρωπιστική εμπειρία. Ο Δόκτωρ Γκιλοτέν περιγράφει το νέο του μηχάνημα στη συνέλευση. The mechanism falls like thunder. The head flies off. Blood spurts. The man is no more. Πάντα υποστηρικτής της αιματοχυσίας, ο δημοσιογράφος Μαρά τυπώνει ένα ενθουσιώδες άρθρο στην εφημερίδα του, αναγγέλλοντας το όνομα του νέου μηχανήματος. Γκιλοτίνα. Σύντομα όμως θα αποκτούσε το παρονίμιο εθνικό ξηράφι. The French revolutionaries believe in humane values. They believe that unnecessary suffering should not be caused. And what they like about the guillotine is that it is quick, it's efficient, and as far as we can tell, although no one has returned to tell the tale, it's painless. Η γκιλοτίνα θα κλείσει το στόμα των εσωτερικών εχθρών της Επανάστασης, οποιουδήποτε θεωρείται ύποπτο συνωμοσίας για την επάνωδο του Λουδοβίκου στο θρόνο. Ενώ ο Ροβεσπιέρος είχε ταχθεί παλαιότερα υπέρ της συνταγματικής μοναρχίας, τώρα πιστεύει ότι ο βασιλιάς δεν έχει πλέον θέση στη Γαλλία. Έτσι λαμβάνεται μια σημαντική απόφαση. Η Γαλλία θα δικάσει τον ίδιο της το μονάρχη. Με την απόφαση προηλυμένη, το μόνο που συζητείται είναι η ποινή. Οι μετριοπαθείς Γιρονδίνοι ζητούν από τη Συμβατική Συνέλευση να φυστεί τη ζωή του Λουδοβίκου, πράγμα που τους απομονώνει από τους υπολείπους. The Gironde really crystallized as a faction in the convention over the debate over the king, because they, while they certainly wanted a republic, they were less sure that the king should actually have to die.
Αλλά οι αμμοδιψείς Ιακωβίνοι υπερτερούσαν αριθμητικά των γυροντίνων. Why did the Jacobins want to kill the king? I think they wanted to kill the king because, as Robespierre brilliantly said, you have to kill the king so the revolution can live. If the king is right, then the revolution is wrong. In any system there had ever been, there's only one penalty for treason, and that is death. So in this sense, if the king is guilty of betraying the country in a time of war, then the argument is that he must suffer the death of a traitor. Στις 20 Ιανουαρίου 1793 ο Λουδοβίκος ο 16ος κρίνεται ένοχος και καταδικάζεται σε θάνατο. Εκείνο το βράδυ ο Λουδοβίκος συναντά για λίγο την οικογένειά του. Ήρεμος μπροστά στα δάκρυά τους υπόσχεται να επιστρέψει το επόμενο πρωί για ένα τελευταίο αντίο, αλλά δεν θα το κάνει. Δεν αντέχει την οδύνη της οικογένειάς του και δεν πρέπει να λιγοψυχήσει κατευθυνόμενος προς την γκιλοτίνα. Το επόμενο πρωί μια κλειστή άμαξα οδηγεί το Λουδοβίκο στο εκρήωμα. Κατευθύνεται στοικά προς τη λεπίδα. Προσπαθεί να βγάλει λόγο. Ελπίζω ο θάνατός μου να είναι για το καλό του λαού μου. Αλλά θλίβομαι για τη Γαλλία και φοβάμαι ότι θα πέσει πάνω της η οργή του Θεού. Αλλά οι φρουροί τον τραβούν υπό τον ήχο των τυμπάνων. Στις 10 και 22 π.Μ. ο άνθρωπος που κάποτε ήταν βασιλιάς είναι πλέον νεκρός. Στη φυλακή η Μαρία Αντουανέτα ακούει τους κανονιοβολισμούς που αναγγέλουν το θάνατο του συζύγου της και απεγνωσμένη καταραίει. Βρισκόμαστε στο Κονσιερζερί, στο σκοτεινό προθάλαμο του θανάτου. 8 μήνες μετά την εκτέλεση του συζύγου της και λίγες μέρες μετά το θάνατο της Σαρλότ Κορντέ, η Μαρία Αντουανέτα βρίσκεται φυλακισμένη εδώ, σε ένα φρικτό κελί ολομόναχη. One of the worst things that happens to Marie after the execution of Louis is her children are ripped away from her. Her children were the most important thing to her, and she knew that her son was going to be subjected to terrible abuse to make him forget that he was ever royal by these revolutionaries. And it turns out she was right. It only took a couple of years after that her son died of terrible neglect and abuse. Η κάποτε ματαιόδοξη Μαρία Αντουανέτα είναι τώρα 38 ετών, αλλά η Επανάσταση τη γέρασε πρόωρα. Marie-Antoinette avait été une jolie femme, élégante, jusqu'au moment de la Révolution. Et à partir des années 89-90, elle a beaucoup changé. Elle a maigri, ses cheveux sont devenus blancs, elle a abandonné sa coquetterie habituelle. Lorsqu'elle est apparue pour son procès, on ne la reconnaissait pas. Στις 15 Οκτωβρίου η Μαρία προσέρχεται στο δικαστήριο, κατηγορούμενη για εσχάτη προδοσία και κατασπατάληση του δημοσίου χρήματος. Τα μόνα στοιχεία γι' αυτό ήταν κάποιες κακοήθεις διαδόσεις. Στο τέλος προσθέθηκε κι άλλη μια κατηγορία, αιμομυκτική σχέση με το γιο της. Σε αυτήν η Μαρία Αντουανέτα υπερασπίζεται τον εαυτό της. Κάνω έκκληση στη συνείδηση και στα αισθήματα κάθε μητέρας εδώ να δηλώσει αν κάποια από εσάς δεν φρύτει στην ιδέα τέτοιας απέχθειας. Et à ce moment-là, il y a eu un retournement dans l'assistance car toutes les femmes se sont senties concernées, ont vu qu'on allait trop loin dans les accusations.
Νιώθοντας για μια στιγμή τη συμπάθεια του ακροατηρίου, η Μαρία ελπίζει ότι θα απελαθεί στην Αυστρία. Αλλά οι ελπίδες της διαψεύδονται όταν ακούσει την καταδίκη. Θα έχει την ίδια τύχη με τον άντρα της. Marie Antoinette was, in a sense, doomed from the start. She was the symbol of this Austrian alliance that had proved disastrous for France. She was, along with her husband, a laughingstock because of the apparent sexual failure of their marriage. And she was a symbol of court culture at a time when people were coming to see the court culture itself as something completely corrupt and terrible for the country. So for all of these reasons, she was hated like no queen of France had ever been hated before. She was loathed, she was reviled. Από το κελί της η Μαρία Αντουανέτα γράφει ένα τελευταίο γράμμα, αποχαιρετώντας τα παιδιά και την οικογένειά της και υποσχόμενη να δείξει θάρρος. Της κόβουν τα μακριά γκρίζα μαλλιά της, προετοιμάζοντάς την για τη Λεμιτόμο. Τα χέρια της είναι δεμένα πίσω σφιχτά. Βγαίνοντας από τις πύλες της φυλακής, αντί για την άμαξα που περιμένει, βλέπει ένα κοινό κάρο θανατοποινητών. She hopes when she's taken off to execution that she's going to get the same treatment that the king got, meaning she would be in an enclosed carriage so that the crowd couldn't get her, but they just put her in an open wagon where people would shout all sorts of things, horrible threats at her. Αν και σκιά του παλιού της εαυτού, η Μαρία Αντουανέτα διατηρεί μια βασιλική αξιοπρέπεια καθώς περιφέρεται στους δρόμους του Παρισιού. Καθώς και οι κατηγορίες που τη βαρύνουν αναγιγνώσκονται μεγαλόφωνα. Η τελευταία βασίλισσα της Γαλλίας είναι νεκρή.